τρομάζετε. Μη τρομάζετε, λέει. Είναι ακόμα νωρίς. Είναι νωρίς. Σκάστο, σκάστο, σκάστο! Σκάστο, σκάστο! Σκάστο, δώσου! Να μην το διαμορφώ κάτω! Θα μείνουν και τα άλλα λάστιχα, θα τα αφήσουν εδώ, το βλέπω εγώ. Θα κάνει μπαμ. Έσκασε. Έσκασε. Έσκασε και του Κώστα. Τώρα θα κάνει μπαμ. Έλα πίσω. Έλα εδώ και σκάστα! Έλα εδώ σκάστα να σε πάρω, μαλάκα. Ο άλλος. Άκουσε του. Δεν μπορεί τώρα να βγει εδώ. Θα πάει με τη Ζάντα. Όχι Ζάντα ρε παλάκα. Όπα κάστα. Δεν ξέρω. Αλλά που θα γίνει κομμάτια ρε. Άστο ρε, εντάξει ρε. Κώστα. Δεν το πάει στην πόρτα. Μόνο την παλιά μη βακκούμπησες έσκασε. Κουράδα. Κουράδα λέει, μαλάκα. Φεύγετε ρε. Πού είναι το βίντεο, κάποιος τράβαγε βίντεο. Δεν σας άδεινε το βίντεο. Πού είναι το βίντεο. Θα φτάσεις στο ΙΤΑ και λέω θα τα σκάσεις για μόνο το Χριστό σου λέω, θα κολλήσεις ή θα κολλήσεις ή θα τα σκάσεις. Ναι, στο ΙΤΑ δεν δουλεύει. Ποιος έχει βίντεο? Έλα το βίντεο. Ποιο βίντεο θες?